Το επεισόδιο αυτό είναι μια προσφορά του διαδικτυακού μαθήματος «Επιστήμη δεδομένων και εφαρμοσμένη μηχανική μάθηση με Python», που προσφέρεται από το Κέντρο Ανοιχτών Διαδικτυακών Μαθημάτων Μάθησης. Τα αυτοκίνητα του σήμερα είναι ήδη πολλά περισσότερα από απλά αυτοκίνητα. Κάθε σύγχρονο αυτοκίνητο διαθέτει ένα πλήθος από αισθητήρες που του επιτρέπουν να αλληλεπιδρά με το περιβάλλον αλλά και τον οδηγό του. Όλο και περισσότερα αυτοκίνητα διαθέτουν σύνδεση στο ίντερνετ και ενσωματωμένο δορυφορικό σύστημα πλοήγησης. Με την άνθηση του Internet of Things και την επέκταση του 5G, σύντομα θα δούμε αυτοκίνητα που ανταλλάσσουν πληροφορίες μεταξύ τους με σκοπό την αποτελεσματική αποσυμφόρηση των δρόμων και την αποφυγή ατυχημάτων. Ζούμε σε μια εποχή που η δημιουργία πλήρως αυτόνομων οχημάτων δεν φαντάζει πλέον σαν προϊόν επιστημονικής φαντασίας, αλλά ως ένα καθημερινό θέμα συζήτησης. Είναι αλήθεια πως το να επιβιβαστούμε σε ένα όχημα που δεν θα υπάρχει κάποιος άνθρωπος στη θέση του οδηγού μπορεί να μας προκαλέσει κάποιες ανησυχίες. Είναι όμως δικαιολογημένες αυτές οι ανησυχίες. Ένα οδικό δίκτυο που θα αποτελείται αποκλειστικά από αυτόνομα οχήματα αναμένεται να αυξήσει σημαντικά την ασφάλεια στους δρόμους, αλλά και να βοηθήσει στην ευκολότερη και ταχύτερη μετακίνηση, μειώνοντας την κυκλοφοριακή συμφόρηση. Περίπου το 95% των οδικών ατυχημάτων οφείλεται σε κάποιο ανθρώπινο λάθος. Ένα αυτόνομο αυτοκίνητο δεν αποσπάται στο δρόμο από το μήνυμα στο κινητό του, δεν είναι αγχωμένο από τη δύσκολη μέρα στη δουλειά, δεν θα περάσει το κόκκινο φανάρι, δεν θα οδηγήσει μεθυσμένο και δεν είναι στεναχωρημένο που τον έχει αφήσει στο διαβάστηκε η Κυριακούλα. Ακόμα κι αν πιστεύουμε πως εμείς προσέχουμε και δεν θα κάναμε κάτι που θα μας έθετε σε κίνδυνο, είμαι σίγουρος πως οι περισσότεροι από εμάς δεν κοιμόμαστε τις ώρες που χρειαζόμαστε το βράδυ και πιθανότατα να έχουμε οδηγήσει κάποια μέρα που αισθανόμαστε πιο κουρασμένοι. Το 2019 στις Ηνωμένες Πολιτείες είχαμε 697 θανάτους από τροχαία που αποδίδονται στην κούραση του οδηγού. Έρευνες μάλιστα συγκρίνουν την κουρασμένη οδήγηση με την οδήγηση υπό επήρεια αλκοόλ. Είμαστε λοιπόν ο καλύτερος οδηγός που θα μπορούσαμε να έχουμε? Προφανώς, η αυτοματοποίηση του οδικού μας συστήματος δεν θα έρθει από τη μία μέρα στην άλλη. Συνεπώς, υπάρχουν ακόμα αρκετές προκλήσεις που θα πρέπει να αντιμετωπίσουμε. Τα οχήματα, το οδικό δίκτυο, οι άνθρωποι αλλά και η νομοθεσία θα πρέπει σταδιακά να προσαρμοστούν στην νέα πραγματικότητα. Εδώ και αρκετά χρόνια, τα αυτοκίνητά μας αναβαθμίζονται σταδιακά με νέα συστήματα υποβοήθησης που προσφέρουν ένα βαθμό αυτονομίας. Το επίπεδο της αυτονομίας ενός αυτοκινήτου καθορίζεται κατά κύριο λόγο από το βαθμό που χρειάζεται η παρουσία κάποιου ανθρώπου πίσω από το τιμόνι και το βαθμό στον οποίο αυτός ελέγχει το όχημα και έχει την ευθύνη για αυτό. Με βάση αυτά τα κριτήρια, τα οχήματα χωρίζονται σε 6 επίπεδα αυτονομίας. Με το 0 να είναι το πρώτο επίπεδο όπου δεν υπάρχει κανένας βαθμός αυτοματοποίησης και το 5 να είναι το μέγιστο επίπεδο όπου μιλάμε για πλήρη αυτοματοποίηση όλων των λειτουργιών ενός οχήματος. Πρόσφατα, ο αρμόδιος οργανισμός SAE International αντικατέστησε τον όρο «αυτονομία οχημάτων» με τον όρο «αυτοματοποίηση οχημάτων». Οπότε από εδώ και πέρα θα μιλάμε για επίπεδα αυτοματοποίησης. Πάμε λοιπόν να δούμε αναλυτικά το κάθε επίπεδο. Στο επίπεδο 0 δεν έχουμε κανένα αυτοματοποιημένο σύστημα και ο έλεγχος του οχήματος αναλαμβάνεται εξ ολοκλήρου από τον οδηγό. Σε αυτό το επίπεδο μπορούμε να έχουμε ηχητικές ή οπτικές σημάνσεις που ενημερώνουν τον οδηγό για κάποιο εμπόδιο, για παράδειγμα κατά το πάρκινγκ ή όταν ένα όχημα πλησιάζει από την νεκρή γωνία του οδηγού. Το σύστημα πέδησης έκτακτης ανάγκης ανήκει επίσης στο επίπεδο 0. Στο επίπεδο 1, ο οδηγός εξακολουθεί να έχει τον απόλυτο έλεγχο του οχήματος, όμως εδώ κάνουν την εμφάνισή τους περισσότερα συστήματα υποβοήθησης κάτω από συγκεκριμένες συνθήκες. Χαρακτηριστικά συστήματα του επίπεδου 1 είναι το Cruise Control, το Adaptive Cruise Control και το Lane Centering Assist. Με το κλασικό Cruise Control, το όχημα μπορεί να διατηρεί μια σταθερή ταχύτητα, αλλά το φρενάρισμα και το τιμόνι το αναλαμβάνει ο οδηγός. Με το Adaptive Cruise Control, το όχημα διατηρεί μια σταθερή ταχύτητα, αλλά μπορεί να μειώσει και την ταχύτητα αυτόματα, προσαρμοζόμενο από την ταχύτητα του μπροστινού αυτοκινήτου. Τέλος, το σύστημα διατήρησης λωρίδας προσπαθεί να διατηρεί το όχημα στο μέσο της λωρίδας με μικρές διορθώσεις στο τιμόνι. Στο επίπεδο 2 έχουμε ακόμα περισσότερα συστήματα αυτοματισμού, όμως τα χέρια και η προσοχή του οδηγού πρέπει να είναι στο τιμόνι σε κάθε περίπτωση. Τα οχήματα σε αυτό το επίπεδο διαθέτουν περισσότερους αισθητήρες που τους επιτρέπουν να αναγνωρίζουν το περιβάλλον τους, εντοπίζοντας άλλα οχήματα, πεζούς, πινακίδες σήμανσης και άλλα.
Ένα όχημα επίπεδου 2 μπορεί πρακτικά να κινηθεί μόνο του σε εθνικές οδούς ή ακόμα και σε λίγες περιπτώσεις εντός πόλης, καθώς διαθέτουν ένα ανεπτυγμένο σύστημα Adaptive Cruise Control σε συνδυασμό με το Lane Centering Assist. Σε αυτό το επίπεδο μπορούμε να βρούμε και συστήματα πλήρως αυτοματοποιημένου πάρκινγκ. Τα σημερινά μοντέλα της Tesla με το Full Self-Driving ανήκουν σε αυτό το επίπεδο. Εδώ επίσης θα βρούμε και κάποια μοντέλα S-Class της Mercedes, όπως και μοντέλα της Ford με το σύστημα Blue Cruise. Συχνά μπορεί να συναντήσουμε το επίπεδο 2,5 ή 2+, στο ίντερνετ, όμως δεν πρόκειται για κάποιο πραγματικό επίπεδο του οργανισμού SAE International. Χρησιμοποιείται περισσότερο για λόγους marketing. Το επίπεδο 3 είναι ίσως το πιο θολό από τα 6 επίπεδα, καθώς η παρουσία και η παρέμβαση του οδηγού είναι αναγκαία, όμως είναι το πρώτο επίπεδο που επιτρέπει στον οδηγό να απομακρύνει τα χέρια του από το τιμόνι. Το πιο χαρακτηριστικό σύστημα που συναντάμε σε αυτό το επίπεδο είναι το Traffic Jam Pilot. Πρόκειται για ένα σύστημα που ανέπτυξε πρώτα η Honda, το οποίο παρακολουθεί την κίνηση του δρόμου και αναλαμβάνει ολοκληρωτικά την πλοήγηση του αυτοκινήτου όταν κρίνει πως είναι ασφαλές. Ο οδηγός πρέπει να είναι σε ετοιμότητα να ανακτήσει τον έλεγχο του οχήματος όταν θα ειδοποιηθεί από το σύστημα πλοήγησης. Σε αυτό το επίπεδο βρίσκονται τα πολύ καινούργια μοντέλα της Mercedes όπως το EQS με το σύστημα Drive Pilot. Πέρα από τις τεχνολογικές προκλήσεις του επίπεδου 3, καθοριστικό ρόλο παίζει και η νομοθεσία της εκάστοτε χώρας. Καθώς μιλάμε για πολύ πρόσφατες εξελίξεις στην αυτοματοποίηση οχημάτων, οι κανονισμοί και οι νόμοι δεν είναι ακόμα πλήρως προσαρμοσμένοι στα νέα δεδομένα. Στο επίπεδο 4 έχουμε τα πρώτα πλήρως αυτοματοποιημένα οχήματα. Ο οδηγός μπορεί να πάρει τον έλεγχο αν το θελήσει, όμως δεν είναι απαραίτητη η παρουσία του οδηγού πίσω από το τιμόνι. Τα μέσα μαζικής μεταφοράς ή τα ταξί είναι τα πρώτα παραδείγματα στα οποία μπορούμε να δούμε οχήματα επίπεδου 4 εν δράση. Ο βασικός περιορισμός στο επίπεδο 4 είναι ότι τα αυτοκίνητα μπορούν να κινηθούν ως μια συγκεκριμένη ταχύτητα και μόνο μέσα σε συγκεκριμένα χαρτογραφημένα αστικά κέντρα. Αυτή η τεχνική είναι γνωστή με το όνομα Geofencing. Το εντυπωσιακό είναι πως έχουμε δει ήδη πραγματικά παραδείγματα στο δρόμο, με τα αυτόνομα οχήματα επίπεδου 4 της Uber ή της Waymo να μεταφέρουν επιβάτες σε συγκεκριμένες πολιτείες της Αμερικής και πιο πρόσφατα τα αυτόνομα ταξί της Baidu στο Πεκίνο. Είναι πραγματικά εντυπωσιακό να βλέπουμε ένα αυτοκίνητο να κινείται άνετα μέσα σε μια πόλη χωρίς κάποιον άνθρωπο πίσω από το τιμόνι. Πολλοί μπορεί να θυμάστε και το πρώτο λεωφορείο χωρίς οδηγό που κυκλοφορούσε πιλωτικά στα Τρίκαλα ήδη από το 2015. Το λεωφορείο κινούταν με ταχύτητα 20 χιλιόμετρων την ώρα και εκτελούσε ένα δρομολόγιο 2,4 χιλιόμετρων με 8 στάσεις στο κέντρο της πόλης. Για 12 ώρες τη μέρα, 6 μέρες την εβδομάδα, 4 λεωφορεία εκτελούσαν κανονικά τα δρομολόγια τους μέχρι που ένα μικρό ατύχημα σταμάτησε την πιλωτική λειτουργία. Ένα από τα λεωφορεία βγήκε ελαφρώς από την πορεία του και σταμάτησε μπροστά από ένα περίπτερο και κατά πάσα πιθανότητα δεν ήθελε να αγοράσει κάτι. Στο τελευταίο επίπεδο, το επίπεδο 5, βρίσκονται τα πλήρως αυτοματοποιημένα οχήματα, όπου επίσης δεν χρειάζεται καθόλου η παρουσία του οδηγού. Επιπλέον, σε αυτό το επίπεδο δεν υπάρχει κανένας γεωγραφικός περιορισμός. Τα αυτοκίνητα αυτού του επίπεδου θα μπορούν να κινηθούν ελεύθερα όπου και όποτε θέλουν. Επιπλέον, στο επίπεδο 5 θα μπορούσε κάλλιστα να απουσιάζει και το τιμόνι και τα πετάλια, αφήνοντας τον έλεγχο αποκλειστικά στο αυτοκίνητο. Αυτή τη στιγμή δεν έχουμε κάποιο όχημα που να ανήκει σε αυτό το επίπεδο, αλλά εκτιμάται ότι θα δούμε την εμφάνισή τους μετά το 2030. Ανακεφαλαιώνοντας, με βάση το πρότυπο του οργανισμού SAE International, χωρίζουμε τα αυτοκίνητα σε 6 επίπεδα αυτοματοποίησης. Στα 3 πρώτα επίπεδα, από το 0 έως 2, η παρουσία του οδηγού είναι απαραίτητη και τα χέρια του πρέπει να βρίσκονται πάντα στο τιμόνι. Στο επίπεδο 0 έχουμε κυρίως συστήματα ειδοποίησης με οπτικές ή ηχητικές σημάνσεις και στα επίπεδα 1 και 2 προστίθονται σταδιακά συστήματα υποβοήθησης του οδηγού. Στα επίπεδα 3 έως 5, η ανάγκη για έλεγχο του οχήματος από τον οδηγό είναι πολύ περιορισμένη. Στα επίπεδα 4 και 5 μιλάμε πλέον για πλήρως αυτοοδηγούμενα οχήματα. 29 πολιτείες της Αμερικής έχουν ήδη περάσει κάποιο νόμο που αφορά τη λειτουργία των αυτόνομων οχημάτων. Σε κάποιες περιπτώσεις επιτρέπουν την έναρξη πιλωτικών προγραμμάτων σε κανονικούς δρόμους, ενώ σε άλλες περιπτώσεις επιτρέπουν την κίνηση οχημάτων επίπεδου 3 ή 4. Στην Ευρώπη αντίστοιχα έχουν αρχίσει να γίνονται κάποιες κινήσεις και στη Γερμανία αναμένεται η έναρξη κυκλοφορίας οχημάτων επίπεδου 4 μέσα στο 2022. Σε κάθε περίπτωση υπάρχουν ακόμα αρκετά ανοιχτά θέματα για συζήτηση όσον αφορά την νομοθεσία. Ένα από τα μεγαλύτερα ζητήματα είναι αυτό της ευθύνης. Ποιος θα έχει την ευθύνη στην περίπτωση κάποιου ατυχήματος? Ο επιβάτης, ο οδηγός ή ο κατασκευαστής του οχήματος?
Επίσης, είναι υποσυζήτηση η υποχρεωτική χρήση συστημάτων καταγραφής στα αυτοοδηγούμενα οχήματα, έτσι ώστε να διευκολύνεται η διερεύνηση των συνθηκών που μπορεί να προκάλεσαν ένα ατύχημα, όπως γίνεται με τα λεγόμενα μαύρα κουτιά στα αεροπλάνα. Η μετακίνηση είναι ένα πολύ μεγάλο μέρος της ζωής μας. Γι' αυτό οι εξελίξεις σε αυτό το τομέα έχουν και άμεσο αντίκτυπο στην καθημερινότητά μας. Το μόνο σίγουρο είναι ότι οδεύουμε σε ένα εντυπωσιακό μέλλον με κεντρικό άξονα πρωτίστως την ασφάλεια και στη συνέχεια την άνεση και την εξοικονόμηση χρόνου. Το κεφάλαιο της αυτοματοποίησης οχημάτων είναι πολύ μεγάλο και θα ήταν πρακτικά αδύνατο να το καλύψω σε ένα μόνο βίντεο. Συνεπώς, αυτό ήταν το πρώτο μέρος από μια σειρά επεισοδίων αφιερωμένα στην αυτόνομη οδήγηση. Σε επόμενα επεισόδια θα δούμε αναλυτικά τα όργανα και τους αισθητήρες που διαθέτει ένα σύγχρονο αυτοκίνητο έτσι ώστε να αλληλεπιδρά με το περιβάλλον του, αλλά και τις τεχνικές τεχνητής νοημοσύνης που εφαρμόζονται έτσι ώστε να μας προσφέρουν το εντυπωσιακό θέαμα ενός αυτοκινήτου που κινείται μόνο του μέσα σε μια πραγματική πόλη. Για να βρίσκεστε σε αυτό το κανάλι, θεωρώ δεδομένο πως βρίσκεται ενδιαφέρουσα τη μηχανική μάθηση και τις εφαρμογές της. Μέσα από το διαδικτυακό μάθημα Επιστήμη Δεδομένων και Εφαρμοσμένη Μηχανική Μάθηση με Python, έχουμε την ευκαιρία να γνωρίσουμε καλύτερα τα εργαλεία και τις βασικές αρχές της ανάλυσης και αξιοποίησης δεδομένων μέσω της μηχανικής μάθησης. Πρόκειται για ένα εξαιρετικά δομημένο μάθημα που θα μας καθοδηγήσει σε όλα τα απαιτούμενα στάδια για την εφαρμογή τεχνικών μηχανικής μάθησης σε πραγματικά προβλήματα. Ξεκινώντας από την επεξεργασία, την ανάλυση και την οπτικοποίηση των δεδομένων, μαθαίνοντας πώς οι υπολογιστές εκπαιδεύονται με αυτά και φτάνοντας μέχρι τα τεχνητά νευρονικά δίκτυα και τη βαθιά μάθηση. Οι εφαρμογές του μαθήματος θα πραγματοποιηθούν στην ομολογουμένως αγαπημένη μου γλώσσα για αυτή τη δουλειά, την Python. Μέσα από αυτό το μάθημα που μας προσφέρει το Κέντρο Ανοιχτών Διαδικτυακών Μαθημάτων Μάθησης, μας δίνεται η ευκαιρία να περάσουμε από τη θεωρία στην πράξη, βλέποντας αλλά και δοκιμάζοντας διαφορετικές τεχνικές μηχανικής μάθησης για την επίλυση πραγματικών προβλημάτων. Η παρακολούθηση του μαθήματος είναι δωρεάν. Αν επιθυμείς, μπορείς να υποβάλεις μια εργασία στο τέλος του μαθήματος και να λάβεις μια βεβαίωση για την επιτυχή ολοκλήρωσή του έναντι ενός μικρού ποσού. Όπως κάθε φορά, η βεβαίωση για τους ανέργους είναι δωρεάν. Το μάθημα ξεκινάει στις 21 Δευτέρου και οι εγγραφές έχουν ανοίξει ήδη. Βρες το σύνδεσμο του μαθήματος και περισσότερες πληροφορίες στην περιγραφή αυτού του βίντεο. Αν θέλετε να μην χάσετε τα μελλοντικά επεισόδια, κάντε μια εγγραφή στο κανάλι μου και ακολουθήστε με στα social media. Είμαι ο Φώτης και ήταν το Tech to Me About It. Μέχρι την επόμενη φορά, καλή συνέχεια σε ό,τι κάνετε.